Τώρα θα σας πω στην πρώτη προσωπική έκθεση που έχει τίτλο Αλληγορίες, είναι του Βασίλη Πέρου στην Αίθουσα Τέχνης Αθηνών. Μιλάμε για έναν νεαρό ζωγράφο, απόφοιτο της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών, ο οποίος είχε αποσπάσει το βραβείο των Αριστούχων το 2006. Πολύ ενδιαφέρουσα η δουλειά του και εμείς πάντα παρακολουθούμε τις καλές δουλειές των νέων εικαστικών και των καθιερωμένων, αλλά κυρίως των νέων. Μας ενδιαφέρουν. Θέλετε να πάμε να πάρουμε μια γεύση από τα έργα του Βασίλη Πέρου? Αλέξανδρος Εμέλογλου στο ρεπορτάζ και αμέσως μετά ελάτε και οι δικές σας ερωτήσεις ευπρόσδεκτες να καταλάβουμε και να συνειδητοποιήσουμε τους κινδύνους από τη φυματίωση. Στην πρώτη του ατομική έκθεση ο Βασίλης Πέρος, που απέσπασε και το βραβείο των Αριστούχων της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών το 2006, παρουσιάζει μικρές και μάλλον ασήμαντες παραμέτρους της καθημερινότητάς μας. Είναι 32 πίνακες λάδι σε μουσαμά, ελαιογραφίες σε μουσαμά, όπου παρουσιάζω ορισμένα αντικείμενα της καθημερινότητας όπως εγώ τα αντιλαμβάνομαι, ασήμαντα ή λιγότερο ή περισσότερο σημαντικά, στα οποία προσπαθώ να δώσω μια ενοιολογική υπόσταση και να τα παρουσιάσω με έναν τρόπο περισσότερο πνευματικό και ιδεολογικό. Λοιπόν, μια έκθεση που μπορείτε να τη δείτε έως και αύριο, 29 Μαρτίου, Αίθουσα Τέχνης Αθηνών, η γνωστή φιλόξενη Αίθουσα Τέχνης της Μαριλένας Λιακοπούλου στην Δεξαμενή, στο Κολονάκι Γλύκονος 4.